Στο τσακ δεν μας έκανες Άρης προχθές. Τι ωραία συναισθήματα, Γιάννη μου, Ήταν πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Ναι. Αυτή η αγάπη από τον κόσμο δεν την περίμενα. Ανυπομονώ να ξαναπάω. Ναι. Έφερα κι εγώ και η οικογένειά μου τύχη, γιατί είχα άγχος, καθόμουν εκεί στα courtside seat και έλεγα... Καθόμουν στα courtside seat και έλεγα όπου μακάρι να κερδίσουμε, μην χάσουμε τώρα πρώτη φορά που ήρθα να χάσουμε. Ήσουν έτοιμος να μπεις μέσα, δηλαδή. Ναι, όταν παίζει ο αδελφός μου, Ναι. όποια ομάδα και να παίζει, και στον Παναθηναϊκό και στον Ολυμπιακό και στον Άρη και στο Φιλαθλητικό και στο NBA, όπου παίζει δεν μπορώ. Είμαι παθιασμένος. Θέλω να τον βλέπω να κερδίζει η ομάδα του, θέλω να τον βλέπω να παίζει καλά. Και έτσι είμαι σαν άνθρωπος. Ξεκούρασε τώρα, Γιάννη, και αναμονή για την εθνική. Πάλι δηλαδή. Δεν έχω εγώ, στα παράθυρα δεν μπορώ να παίξω φέτος. Αλλά εντάξει, είχα και όρεξη. Είχα πάρα πολύ όρεξη να παίξω στην εθνική. Γιατί δεν έπαιξα πολύ φέτος με τους Bucks, γιατί είχα τραυματιστεί. Και τώρα που είμαι υγιής, είχα όρεξη να παίξω. Αλλά εντάξει, θα περιμένουμε μέχρι το 2027. Το πόδι είναι καλά. Τα πόδια μου είναι μια χαρά. Μια χαρά. Δεν σε ρωτάω για μεταγραφή, γιατί είναι αθλητικού γεγονός, δεν θέλω να ξέρω τέτοια. Θέλω να είσαι καλά. Το καλοκαίρι θα περάσει λίγο εδώ, θα κουραστείς να σβήσεις λίγο έτσι, να αλλάξει παραστάσεις. Εντάξει, έχω δουλειές, έχω πράγματα με το ίδρυμα που έχει η οικογένειά μου στη μνήμη του πατέρα μου. Τι άλλο έχω πράγματα. Πρέπει να πάω νομίζω και στην Κίνα. Μετά από αυτό, εντάξει, θα πάω. Μπορεί να πάω μια βόλτα με τα παιδιά μου κάπου. Είναι το πιο ελεύθερο καλοκαίρι που έχω τα τελευταία 10 χρόνια. Γιατί κάθε καλοκαίρι έχω τουρνουά, έχουμε ευρωπαϊκό, έχουμε παγκόσμιο, έχουμε Ολυμπιάδα. Είναι το μόνο καλοκαίρι για μένα που θα μπορώ να κάτσω, να ερεμήσω, θα πάω μια βόλτα, θα με δείτε λογικά στα νησιά. Ναι. Αυτά δεν είναι. Γιάννη μου, μετά το MVP ποιο είναι το ταβάνι σου? Πρωτάθλημα, θέλω άλλο ένα πρωτάθλημα. Και μετά επιστροφή πίσω. Εντάξει. Δεν μπορώ να μην σε πειράξω. Επειδή ξέρεις το έχω χιούμορ, θέλω μόνο να σου κάνω μια ερώτηση. Μπορώ? Ναι. Σου πάνε τα κόκκινα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, άρα το όνειρό του είναι να πάρει ακόμα ένα πρωτάθλημα. Αυτή είναι είδηση. Στο NBA. Γιατί πρωτάθλημα με το Milwaukee δεν μπορεί να πάρει.